Εν ώψη της ημέρας ψυχικής υγείας, βρισκόμαστε εδώ μαζί με την DAF για να μιλήσουμε για αυτά που πολλές φορές δεν λέγονται. 21ος αιώνας και το μείζον πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα είναι η νεανική παραβατικότητα. Είμαι σίγουρος πως πολλά παιδιά από εσάς εδώ πέρα που βλέπετε αυτό το βίντεο έχετε πέσει θύμα σχολικού φοβισμού. Έχετε κατακριθεί επειδή είστε διαφορετικοί για τη σεξουαλικότητά σας, για το χρώμα σας, για τη σημαία σας, για τα κιλά σας, για την εμφάνισή σας. Μελέτες έχουν δείξει ότι τουλάχιστον ένα παιδί καθημερινά στην Ελλάδα πέφτει θύμα ξυλοδαρμού στο σχολείο του. Να θυμάσαι τα παιδιά αυτά που σου ασκούνε με αυτόν τον τρόπο τη βία έχουν πολύ μεγαλύτερη ανάγκη από ότι εσύ. Προσπάθησε να τους προσεγγίσεις, να τους αγκαλιάσεις, να τους ενσωματώσεις και εσύ στη δική σου παρέα, κάνε τους μια ειλικρινή συζήτηση. Κάπου εκεί βαθιά θα υπάρχει το παιδί που πραγματικά είναι και θα σου απαντήσουν για τα προβλήματά τους. Και αν είσαι ο ίδιος ή εσύ η ίδια δεν μπορείς να το κάνεις, τότε να θυμάσαι πως μπορούν να προτείνεις να απευθυνθούν σε πάρα πολλούς αρμόδιους φορείς, οι οποίοι είναι ειδικοί για να βοηθήσουν ψυχολογικά τα παιδιά αυτά, αλλά και τις οικογένειές τους αν χρειάζονται. Μην κλείνετε στον εαυτό σας, να πιστεύετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας, ακόμα και αν είστε διαφορετικοί, για τον όποιο λόγο είστε διαφορετικοί, και εγώ είμαι διαφορετικός. Ο καθένας έχει μια λάμψη μέσα του και οφείλει να τη βγάλει προς τα έξω. Οφείλεις να το κάνεις κι εσύ. Και οφείλεις, αν είσαι σε μια τέτοια συνθήκη αυτή τη χρονική στιγμή που βλέπεις αυτό το βίντεο, να μιλήσεις. Να απευθυνθείς στους γονείς σου, στους φίλους σου, στους καθηγητές σου. Κανείς δεν είναι μόνος, αρκεί να μην το επιλέγει να είναι μόνος.